Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τα σπόρτι. Είναι όλα αυτά που έχω πάρει. Αυτό εδώ σήμερα το πήρα, είναι το καινούριο. Αυτό εδώ είναι μπροστά με τον Αντετοκούμπο. Εδώ είναι με τον Neymar. Εδώ είναι με όλη την ομάδα της Μπαρτσελώνας. Εδώ είναι με 3 παίκτες της Manchester United. Εδώ είναι με το Φουρτούνι που Έλληνας ψηφίζει για τη χρυσή μπάλα. Εδώ είναι ο Λεβαντόσκι. Εδώ είναι 3 παίχτες από την εθνική ομάδα. Εδώ, αυτά εδώ στα βιβλιοπωλεία κάνουν 3,90. Άμα το βλέπετε καθαρά, 3,90. Η Μπαρτσελόνα ξέρετε ότι είναι η ομάδα της χρονιάς. Εδώ δίνει δώρο αυτό εδώ το αεροπλανάκι και το PSP. Εδώ δίνει κάτι μπλούζες. Αυτός εδώ στυλός τον έχω. Ξέρετε τι κάνει? Γράφετε πάνω στο χέρι σας, δεν φαίνεται τίποτα. Μετά το βάζετε το φως, φαίνεται αυτό που έχετε γράψει. Λοιπόν, κάντε subscribe και like και μέχρι την επόμενη φορά. Bye!